Καλώς όρισες στο χορκό μας, κύριε Ανδρέα. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Τώρα να που κάνεις δηλαδή για με τις αρκολιάς. Τώρα αυτές οι αρκολιές πρέπει να μπολιαστούν ημέρες, εντόπιες. Ευλάσσεται δια μόνη της, μες στο αμπέλι. Και να την κόψεις τώρα να πούμε. Τώρα θα την κόψουμε στο γύλα από έναν τόπο καθαρό, που να μην έχει καρούνια. Να την κόψεις ίσα να πούμε. Ναι, ίσα για να βάλουμε τα μπόλια. Τα μπόλια έκοψες τα βουελιάν, Μπόλια δεν τόπια. με ντόπια 300 χρονών. Περίπου. Πρέπει να πει να κοπεί ίσα για με. Ναι, για να μην το σχίσουμε κιόλας. Μια χαρά. Α, και σάζεις το λίγο με το μαχαίρι. Για να ανοίξω. Πρέπει να κοφτερό το μαχαίρι σου. Ναι, βέβαια. Το λοιπόν. Είναι ειδικό Και μαχαίρι τώρα- για τις δουλειές. Ειδικό για μπόλια. Τούτον είναι το. Έκοψες λίγο το φιλιόν για με, Ναι, ανοίγω το λίγο μια ντομή, έτσι. όσον και άνοιξες το. Και θα κάνουμε αυτόν το σχέδιο τώρα. Κάνεις το πως τη σφήνα Ναι, που τη μοιάνε την πάντα. που είναι μια μπανανίσιο. Και κατεβαίνει μέσα. Α, το να το δούμε έτσι καλά. Και βλέπεις το λίγο που την πίσω πάντα, τα δαχτύλια σου για να μην ανοίξει και να κατεβαίνει μόνο του ό,τι που κάμε στην κόφτουσα. Λάβεις. Ναι. Επειδή είναι λίγο χοντρούα η ελιά, θα τη βάλουμε κιόμπα. Ναι, τούτη η κορμή είναι πιο αναγιούμενη από τις άλλες. Ναι, Α, να βάλεις σάμπου είναι άλλη πάντα. βέβαια, απέναντι. Με του είναι το μην πάρει την ίδια. Πόσα χρόνια σου που κάνεις τη δουλειά, κύριε Ανδρέα? Έκανα 30 χρόνια στο Φιδόριο Σαϊτά και έκανα αυτή Και έκαμε στο χορκό σου στη το Σιλίγου. χορκό και στα χορκά παίρνω στα λεύκαρα Και στα Λευκόρα Φέραμε. εμείς. 300 ελιές είπε. όχι στον ύψονα είναι. Στον ύψονα. Ορίστε. Μάλιστα. Και άμα τελειώσει τούτη θα γίνει μια νέα ωραία κυπριακή ελιά του ακριβώς. τόπου. Να κάνουμε το λάδι μας. Λοιπόν, τώρα, Και είπες μου να μου κάνεις και τις μοσφιλιές. ναι, Ρε τσάμε τη πάμε στο μοσφιλιά γίνει. Φεβρουάρι. Και τη μοσφιλιά να γίνει μες στο Φεβράρι Ναι, απειθκιά. ναι. Απικιά, Αχλαδιά που λέμε. πολεμικιά. Α, και απομιλισκιά πολεμίες γίνεται. Μου γίνεται, κάνεις και βέβαια. απομιλίες κύριε Ανδρέα να είσαι καλά. Βέβαια. Να είμαστε καλά και να ξανάρθουμε αρχές μέσα του Φεβράρι που να Να βοηθήσει να φέρεις την τέλα. θα σου φέρω την τέλα κάτω. Τώρα υποθέτω με κάποιον τρόπο να το στερεώσεις. Τώρα πρέπει να βάλουμε αυτή την τέλα, τους ηλεκτρολόγους του η τέλα, η οποία θα της δώσει και χυμών από το δέντρο να είναι κλειστό μέσα. Να σφίξει έτσι ωραία για μένα το. Ναι, να εφαρμόσει κιόλας και το ομπόλι πάνω στο. Και οτιδήποτε το χημεία δέντρο. να βγουν να μείνουν Ναι. στο σημείο γύρω να. τρώει. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Το λοιπόν. Τώρα θα της βάλουμε και το μάστιγο της. Έχεις δάμε όλα σου τα απαραίτητα τα εργαλεία. Απαραίτητα. Οπότε με γίνω είναι να το σφραγίσεις. Τούτον είναι για μικρόβια, για να μην εξατμίζει και που για μέσα στη χαραμακιά τούτη. Προσέχουμε όμως να μην βάλουμε μπας τους οφθαλμούς που του είναι το μαστίγο. Κύριε Ανδρέα, δοκίμασα και εγώ κάποτε να πουλιάσω και δεν πιάσα. Ίσως να μην τα εφάρμοσεις κανονικά. Μια δουλειά η οποία χρειάζεται Βέβαια ειδικότητα να πούμε, πείρα. πήρα από χρόνια πολλά. Αλλά είναι η χαρά σου να βλέπεις καινούργια δέντρα να σχηματίζονται. Ακριβώς, αυτό είναι. Τούτον τώρα είναι τελειωμένο. Και βάλουμε και 4 οφθαλμούς. Άμα είναι πιο κάθε χοντρό. ενδεχόμενο.
Α, 4 οφθαλμούς. Και από εκεί και από εδώ. Και ο ούλους ένα περίχει. Μια χαρά. Και τις αμυγδαλιές, κύριε Ανδρέα, πες μου ότι θα τις μπολιάσουμε αμυγδαλιές πότε, ποιαν περίοδο? Αμυγδαλιές, όταν δεις το αθάσι και πει ξικούνα. Τι είναι ξασπρισμένη γίνει σαν τη μίξα να βλέπουμε. Να πει ξικούνα του αθασιού. Να πει ξικούνα του αθασιού. Τότε είναι έτοιμα και τα μπόλια ρημανίσκουν τα μπόλια. Δηλαδή όπως τα είδαμε εμείς προηγουμένως, υποθέτεις σε κανένα μήνα το αργότερο. Δηλαδή Δεν πάει με μήνα. ούτε με μήνα. Διότι άρκεψε και κάμνη λίνα σπριγκούνα. Πριν το τέλος του Μάη. Περίπου. Ενώ αν θέλουμε να την μπολιάσουμε φορμοζιά, Η φορμοζιά μπορεί να την κάνουμε μόλις δεις τη φορμόζα των καρπών και κάμνη και το κοτσινίζει λίγο το κολούιν της, είναι έτοιμο τον πόλη πίση. να περιμένεις τηλέφωνο, κύριε Ανδρέα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Επίσης.